Δεν είχα ποτέ περίεργες απορίες. Για όλα έβρισκα μια απάντηση. Γι' αυτό και δεν μιλούσα πολύ. Μόνο την αδικία δεν άντεχα. Τότε μιλούσα, σαν να ήμουν άλλη. Είναι παιδί. Τι περιμένεις από ένα παιδί? Με δικαιολογούσε ο πατέρας μου. Και θύμωνα περισσότερο. Μόνο παιδί δεν ήμουν. Είχα κλείσει τα 15. Όλα κυλούσαν σχεδόν ομαλά, μέχρι εκείνο το πρωί. Βγήκα κρυφά έξω. Το μόνο που ήθελα ήταν λίγος αέρας και ησυχία για να γράψω ένα από εκείνα τα γράμματα που δεν έστελνα ποτέ. Ημερολόγιο ήταν. Μόνο που μου φαινόταν πολύ παιδιάστικο για να το παραδεχτώ. Όταν γύρισα, η πόρτα του σπιτιού μου ήταν ανοιχτή. Πράγματα και έπιπλα στο πάτωμα. Δεν με περίμενε κανείς για τον καθιερωμένο τσακωμό. Που γυρνούσες πάλι? Άστο, Αλεξάνδρα μου, παιδί είναι. Τι περιμένεις από ένα παιδί? Δεν ήξερα τι έπρεπε να κάνω. Σκέφτηκα να ρωτήσω στο διπλανό σπίτι. Μπορεί να είχαν δει κάτι. Πριν προλάβω όμως να πλησιάσω, άκουσα την πόρτα να κλειδώνει. Άρχισα να τρέχω. Κρύφτηκα σε ένα κτίριο, μάλλον εγκαταλελειμμένο. Ένιωθα τον αέρα να τελειώνει. Πού ήταν όλοι? Γιατί έτρεχα έτσι? Ποιος με απειλούσε? Άκουσα βήματα, ομιλίες. Όλα έγιναν πολύ γρήγορα. Με πήραν μαζί τους. Πλέον δεν καταλάβαινα τίποτα. Δεν ήξερα γιατί με τραβούσαν, πού με πήγαιναν, γιατί έλειπε η οικογένειά μου, τι ήταν αυτό το τόσο κακό που κάναμε όλοι μας και γιατί όλες οι πόρτες ήταν κλειστές. Γιατί δεν ερχόταν κάποιος να πει ένα παιδί είναι. Τι περιμένεις από ένα παιδί? Πέρασε αρκετή ώρα. Φτάσαμε σε ένα μέρος με πολλά τρένα. Ένας από τους δύο άντρες που με πήγαν εκεί μου είπε κάτι που δεν κατάλαβα και με έσπρωξε σε ένα από αυτά. Ήταν γεμάτα. Κάποιος μου είπε ότι αυτό ήταν. Δεν θα γυρίζαμε ποτέ πίσω. Είχαν βρει σημειώματα που προειδοποιούσαν. Έψαξα τους γονείς και την αδερφή μου πάνω στα κεφάλια των άλλων. Δεν μπορούσα να δω μακριά. Το ταξίδι ήταν μεγάλο. Ήμασταν όρθιοι. Κάποιοι πέθαιναν από την κούραση και την πείνα. Τελικά φτάσαμε. Βγήκαμε από τα τρένα. Ήμασταν χιλιάδες. Οι περισσότεροι Εβραίοι. Κάποιος στεκόταν απέναντι. ντυμένος άψογα και κρατώντας ένα ακριβό μπαστούνι, διάλεγε ποιοι θα εκτελούνταν. Οι υπόλοιποι που ήταν ικανοί θα στέλνονταν για σκληρή εργασία. Έβλεπα καπνούς να βγαίνουν από τη μεγάλη καμινάδα. Άλλοι κρατούμενοι είπαν εκεί μέσα και έναν τους συγγενείς μας. Δεν ήθελα να το πιστέψω. Αργότερα κατάλαβα ότι ήταν αλήθεια. Και κάπως έτσι κύλησε ο καιρός, με φρικτές εικόνες και το φόβο ότι ανά πάσα στιγμή μπορεί να εξαφανιζόμουν. Μια μέρα του Απριλίου του 1945, οι Αμερικάνοι βομβάρδισαν μια γειτονική πόλη. Τότε οι Γερμανοί μας πήγαν στα δάση γύρω από την πόλη για να μας εκτελέσουν. Μας έβαλαν να περπατάμε ασταμάτητα. Μετά από 3 μέρες, τα αμερικάνικα αεροπλάνα πέταξαν από πάνω, οι Ναζί τράπηκαν σε φυγή και σωθήκαμε. Όσοι λένε ότι σωθήκαμε επειδή φερθήκαμε έξυπνα, κάνουν λάθος. Επιζήσαμε από καθαρή τύχη. Πως κάτι θα αλλάξει, πως κάποιος κάποτε το κακό θα το ξεπεράσει. Κάπου εκεί έξω ακούω κάποιον να σπαράζει, κάποιος κάθε νύχτα θα φωνάζει. Κάπου εκεί έξω ακούω τις κραυγές, μια μητέρα πατά το παιδί της, θα φωνάζει κι εσύ. Τι κάνεις γι' αυτό, κάθεσαι και